αρχικά για Πέμπτη. Σήμερα σου έκλεισα βίντεο, σου ανοίγω ένα άλλο. Θα σου κάνω home tour το σπίτι της Ευελίνας. Και μετά τι θα κάνουμε, θα συνεχίσουμε το βίντεο, δεν ξέρω. Πολύ ωραία η μάσκαρά μου, Πολύ ωραία. Είναι από Oriflame, δεν ξέρω τώρα εγώ, μου αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, κάτσε να σου γυρίσω κάμερα. Εδώ, άντε, εδώ είναι το έξω, πάρα πολύ ωραίο. Και μπαίνουμε, εδώ είναι το σαλόνι. Ρε, από πού είναι τα ριχτάρια? Το τζάμπο. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραίο. Η βαλίτσα μου σχολίαστη. Θα φανείς, φύγε μέσα στο δωμάτιο. Λοιπόν, μετά τραπεζαρία της. Πάρα πολύ ωραία. Κουζίνα καταπληκτική. Και από εδώ. Πάρα πολύ ωραίο και αυτό. Λοιπόν. Εδώ είναι ο νεροχύτης. Πού είσαι? Εντάξει, κλείσου, δεν θα ανοίξω την πόρτα. Εδώ είναι ο διάδρομος. Δεν ξέρω, δεν έχω δει πιο ωραίο σπίτι. Αλήθεια δηλαδή. Αλήθεια. Α, θα ανοίγω όλα εγώ. Εδώ είναι το μπάνιο. Πάρα πολύ ωραίο. Καταπληκτικό. Εδώ είναι το δωμάτιό της. Ρε, αυτές οι καρέκλες από πού είναι? Από το μαγαζί στην Ξάνθη που σου στείλω. Αλήθεια. Ναι. Εδώ έχει, τι είναι αυτό, μπουντουάρ λέγεται? Ναι. Αυτό. Εδώ είναι το κρεβάτι που δεν έχει έρθει ακόμα. Έχει έρθει όμως στο στρώμα. Καλά, και τι να το κάνεις, το ξέρεις. Η Ευελίνα εδώ μέσα έχει μια αποθήκη, είναι τέρμα συμμαζεμένη, αλλά τώρα δεν ανοίγω. Είναι σαν αυτές τις αμερικάνικες τις ντουλάπες που βλέπουμε. Απλά λείπουν οι ντουλάπες. Έχει μόνο τεράβια. Εδώ έχει και σποτάκια. Πώς ανάβουν, μωρή? Από εδώ, είναι εδώ. Άνυψτα. Άνυψτα. Πάρα πολύ ωραίο. Το ξέρεις ότι υπάρχουν έτσι το στρώμα μόνο, είναι πιο, πώς λέγεται. Εμένα μου αρέσει πολύ. Να το αφήσω έτσι. Γιατί να πάρεις, είναι πάρα πολύ ωραίο. Εμένα μου αρέσει. Μην παίρνεις. Εντάξει. Μην παίρνεις τίποτα καθόλου. Αυτά. Ντουλάπα της. Λοιπόν, τώρα θα μαγειρέψουμε. Με τις κολομιές. Μόνο. Αυτά. Και μετά θα βγούμε έξω. Το μαλλί μου θέλει βάψιμο. Αυτά. Ορίστε νάτες. Θα βάλουμε και τα σνίτσελ. Δεν ξέρω. Μήπως πέφτουν πολλά. Ναι. Τις βάζεις στη σειρά γιατί δεν είναι καθόλου ψυχαναγκαστική. Δεν ταιριάζουμε καθόλου. Δηλαδή, ας πούμε, χθες το βράδυ γύρισα εγώ με το air fryer. Γύρισα από Αλεξανδρούπολη. Είχαμε πάει με τη μαμά μου και τη μικρή. Είχαμε έρθει βασικά. Τι θες να κάνεις? Να φύγω? Όχι, όχι, κάτσε. Όχι, κάθομαι εγώ, δεν είναι. Είχα σκουπίσει, είχα σφουγγαρίσει το πρωί. Απλά το βράδυ γυρίσαμε, κάναμε ένα μπάνιο. Ξυπνήσαμε, πήγαμε σχολεία τέτοια. Και το πρωί ξανασκούπισε, ξανασφουγγάρισε. Και Ευελίνα 2 ώρα το βράδυ σκούπισε, σφουγγάρισε. Και στις 9 ξανασκούπισε, ξανασφουγγάρισε. Δηλαδή δεν είναι θέμα. Δεν είναι πρόβλημα αυτό που έχουμε. Είμαστε φυσιολογικές. Τις πατάτες θα τις βάλεις δίπλα. Ναι. Ποιες πατάτες θα βάλουμε? Δεν ξέρω, πρέπει να διαλέξουμε. Μισό. Λοιπόν, άνοιξε. Άρα δεν θα φαίνεται. Έχουμε διάφορες πατάτες. Έχουμε αυτές. Έχουμε αυτές τις κλασικές. Τι άλλο έχεις? Α, έχει και αυτές με τη φλούδα. Α, έχει και τις άλλες που δεν είναι με φλούδα. Α, και εκείνες με φλούδα. Δεν ξέρω. Δεν είναι με φλούδα αυτές. Εκείνες. Και τι να κάνουμε τώρα? Δεν ξέρω, βγάλε κάτι. Θες να φάμε αυτές που είναι ήδη έτοιμες μπαχαροαυτωμένες? Αυτές. Ναι, ωραία. Προσπαθούμε. Εντάξει τώρα, διαλέξαμε.
Μπράβο. Τι κάνεις σαν τη γάτα. Ευχαριστώ μου. Δεν φτάνουν, τώρα θα τσιμπήσουμε ρε, το βράδυ θα φάμε. Ναι. Εμείς τσιμπάμε. Δεν θυμάμαι αν θυμάσαι. Φυσικά δεν ξέρω αν θυμάσαι. Νόμιζα θα έτρωγε. Πριν πόσα χρόνια είχαμε έρθει με την πόλη? 3. 3. 2. 2. Κάπου κατά εκεί. Όχι. Πού έμενα? Στην Πλάτωνος έμενα ακόμα. Πότε ήρθατε? Πριν 3. Ναι. Είδες. Πριν 3 χρόνια που είχαμε έρθει και δεν θυμάμαι τι ήθελα να πω. Τι ήθελα να πω? Τι έλεγα? Δεν θυμάσαι, είπες. Εσύ θυμάσαι? Τι ήθελες να πεις? Δεν θυμάμαι αν... Για τις πατάτες. Πιανού? Δεν θυμάσαι τίποτα. Τι ωραίος ο φούρνος σου. Καινούριο. Ναι. Εν τω μεταξύ έχει 1,5 μήνα που μπήκε η κοπέλα σπίτι, σε ρωτάω αν είναι καινούριο. Σε κλείνω να βρω αν έχω ψηλά να δω, να τις πετάξω στο χαλί. Δεν θα πετάω μόνο στο μάξι, έχω ψηλά. Έχεις 10 λεπτά να μου δώσεις, να σου πετάξω. Έχω με στην τσάντα μου. Ναι. Πες κάτι. Βρήκες? Θα μου πάρει και το 5 λεπτό ρε φίλε. Δεν μπορώ εγώ έτσι. Περίμενε. 5 λεπτά μαζεύεις. Το ξέρεις ότι άμα πας στα Lidl, σακούλες θέλουνε πόσο κάνουν? Θα μαζέψουμε από το πάτωμα να πάμε στα Lidl. Ναι! Πού παντού. Ρε φίλε, βρήκα κι άλλο 50 λεπτό, μαλάκα 1,5 ευρώ μου έχεις πάρει σήμερα. Όλα χείο την έβγαλε, λοιπόν, άντε, θα τα ρίξω στο πάτωμα για να... Λοιπόν, σου έχω ρίξει 50 λεπτά στο μάξι. Είναι 2 20 λεπτά και ένα 10 λεπτό. Ωραία. Σε ρίχνω τώρα ένα 50 λεπτό, αυτό που είδα πριν. Να το, εμφανίστηκε. 2 20 λεπτά. Το λεπτό. Με έφυγε και τον ήχη γιατί το δάγκωνα. 5 και 4, 9. 1 ευρώ και 9 λεπτά. Έχεις ένα λεπτό, να σου κάνουμε ένα 10. Στείλε με άρις. Θα πετάω. Πέτατα. Πετάω. Ναι. Μετά που θα τρέξω να το μαζέψω, κλείσει το βίντεο. Όχι, θα σε πιάσω και να τα μαζεύεις. Αυτό δεν θέλω, ξέρω. Άντε μωρή, καλορίζικο. Ευχαριστώ. Άντε, δεν θα τα μαζέψεις. Η βραμμένη εγώ Λοιπόν, πάω να κατουρίσω. Λοιπόν, εμείς ήρθαμε στα Lidl. Η Ευελίνα έχει βγει από τα μάξι. Βρήκα αυτό εδώ στα Lidl. Έχει λουράκι. Έχει κλείσει καλά η πόρτα, μη φύγει ο σκύλος. Γιατί πριν δεν έκλεισε. Έκλεισε, ξανά έκλεισε. Είδα εδώ κατάσταση. Πώς σου πάει ο φιόγκος, αγόρι μου. Αγορίδι μου εσύ. Πρέπει να είναι κούταβος. Ευελίνα, τι τραβάς ρε κοπέλα μου. Τι τραβάω. Και δεν είναι μόνο ότι, θα σου πω, τον πήρα, γιατί αυτός είναι πάρα πολύ φιλικός. Όλοι εδώ, έλα από εδώ. Έλα, άτελα. Είναι βρώμια όμως. Είναι βρώμια. Τον έβγαλα άτελα. Κάτσε εκεί κάθεται η Ευελίνα, εντάξει. Λοιπόν, μπες μέσα ρε μαλάκα. Κλείς το παράθυρο. Πώς! Κάτσε πίσω άτλα. Τον βγάλαμε άτλα. Λοιπόν, θα τον πάμε να δούμε πώς κλείνει το παράθυρο. Ρε το χέρι σου θα κλείσεις ρε. Φύγε. Λοιπόν, και είναι πάρα πολύ φιλικός, όλοι τον διώχνουνε. Τα δόντια του, το χρώμα του είναι έτσι, δεν είναι παππούς. Τα δόντια του είναι πάρα πολύ μικρά και κάτασπρα, παίζει να μην είναι ούτε χρονών. Οπότε, αν δεν έχει τσιπάκι στο όνομα κάποιου, γιατί βλέπεις είναι μες στη βρώμα το σκυλί και παρατημένο, φιλικότατος, τώρα είναι εγκατάλειψη ή είναι του Δήμου. Αδερφέ, μην τα κάνεις μέσα στα μάξι, καταρχάς είσαι βρωμιάρης, εντάξει. Τσένα λέω, άτυλα.
Εκεί δεν χωράς, αδερφέ μου. Οπότε αναγκαστικά, άμα δεν είναι κανενός, ίσως τον πάρω και φορτωθεί και αυτόν η Ευελίνα. Κάτσε λίγο, μην με γλύφεις. Χριστέ μου! Τα μαλλιά μου! Βρωμάς! Τέλος πάντων. Εσένα θέλει, μήπως θα τον πάρεις εσύ. Κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω. Εσένα θέλει, φίλε. Τον πάρεις εσύ μήπως. Δεν μπορώ. Επειδή είναι μεγάλο. Ναι. Αυτή θέλει 10 κιλό. Θα πρέπει να βγω εγώ από το σπίτι για να μπει αυτό. Α, σιγά τώρα. Αυτά, οπότε να δούμε πώς θα πάει. Είναι πάρα πολύ καλός. Και είναι και βρωμιάρης. Υπάρχει ένα πλυντήριο σκύλων, πώς λέγεται. Όχι πλυντήριο. Έλα ρε βλάκα, πώς λέγεται. Πλυντήριο σκύλων. Το πας, το κάνεις μόνο σου μπάνιο. Πώς το λένε αυτό, δεν ξέρω. Άμα δεν είναι κανένας, ίσως τον κρατήσω. Αγάπη μου, κάτσε κάτω. Θα μείνω στο αυτοκίνητο στην αυλή της Ευελίνας μαζί με το σκύλο. Τι λες καλέ. Το σκύλο που θα το βάλουμε. Θα βρούμε κάπου. Η μαμά μου δεν μπορεί να έρθει. Θα βρούμε κάπου. Πού? Που θα μείνει στο αυτοκίνητο. Εγώ θα μείνω στο αυτοκίνητο. Ναι, δεν θα μείνει στο αυτοκίνητο. Ο σκύλος. Τώρα θα το λύσουμε. Εγώ τα λέω όλα αυτά. Έκατσε. Μπράβο, αγάπη μου. Μπράβο, ζωή μου. Πάρ' τον ρε, εσένα θέλει. Σε θέλει. Με θέλει γιατί είμαι έξω. Και έτσι που λες, άμα δεν έχει τσιπάκι και τέτοια, θα του κάνω τεστάκια για λησμανίωση, ερλιχίωση, σκουλίκι της καρδιάς και κάτι ακόμα, δεν θυμάμαι. Όλα γενικά τα λιμώδη, αιματολογικές. Και τον πήραμε. Τι? Του πήραμε. Του πήραμε. Τι ώρα είναι, σε κλείνω. Λοιπόν, εμείς ήρθαμε στο γιατρό να δούμε αν έχουμε τσιπάκι. Αυτό δεν είναι δικό μας, αυτό είναι του κτηνιατρίου. Αυτό εδώ είναι. Αγόρι μου, τι καλός είσαι. Έλα και ζυγή σου. Ανέβα, έλα. Ανέβα. Άντε καλέ. Α, μπράβο. Ανέβα. 25-80. Μπράβο, αγόρι μου. Δεν θα πω. Λοιπόν, πήγαμε σε 2 κτηνιάτρους για να δούμε αν έχει τσιπάκι ο σκύλος που ξαπλώνει πίσω και δεν τον νοιάζει τίποτα. Έχει βρωμίσει όλο το αυτοκίνητο, είναι βρωμιάρης. Η πρώτη κτηνίατρος μας είπε ότι το σκυλί έχει τσιπάκι, δεν είναι δηλωμένο κάπου, δεν φαίνεται τίποτα. Ούτε σε Δήμο, ούτε σε κάποιον άνθρωπο τέλος πάντων. Η δεύτερη επίσης μας είπε το ίδιο και η τρίτη που ρώτησε η δεύτερη είπε το ίδιο. Έτσι δεν είπε? Ναι. Α. Και μου είπε ότι μπορώ να τον πάρω στο όνομά μου γιατί θεωρητικά είναι αδέσποτος. Είναι ένας αδήλωτος σκύλος που βρέθηκε μόνος του. Αυτό δεν είπε? Τι άλλο είπε, δεν το θυμάμαι. Γιατί δεν έχει δηλώσει κάποιος εξαφάνιση για το συγκεκριμένο σκύλο. Ναι, ούτε μέσω Gov ούτε τίποτα. Γενικά είναι σαν να μην υπάρχει αυτός ο σκύλος. Οπότε ρώτησαν και περαιτέρω και είπαν ότι μπορώ να τον πάρω. Εγώ πήρα και 3 δικούς μου γιατρούς και μου είπαν, δηλαδή πήρα και στην Καβάλα και 2 στη Ξάνθη. Και μου είπαν το ίδιο πράγμα, ότι μπορείς να τον πάρεις, δεν υπάρχει πρόβλημα από νομικής άποψης. Του κάναμε τεστάκια για ερλιχίωση, λησμανίωση, για λιμώδη, για σκουλίκι της καρδιάς και κερνητικός, πάλι καλά. Του πήραμε τώρα για να τον ταΐσουμε 2 κονσέρβες για το γαστρεντερικό. Μία σήμερα, μία αύριο. Και του πήραμε και έναν Extart. Το χάπι που δίνουν στα σκυλιά. Είναι αντιπαρασιτικό. Αντιπαρασιτικό. Κάπως. Για τσιμπούρια, Ναι, για τα πάντα. Για να μην. Ναι, και για το έντερο κάνει. Λειτουργεί και σαν αμπούλα, επειδή τώρα ήρθαμε στο πλυντήριο σκύλων να τον κάνουμε μπάνιο. Και επειδή δεν κάνει να βάλει αμπούλα και να κάνει μπάνιο, ούτε να κάνει μπάνιο και μετά από μια μέρα να το βάλει σε αμπούλα κατευθείαν, οπότε τον καλύπτει. Τον κάνουμε μπάνιο, θα περιμένουμε μέχρι αύριο μήπως και βγει κάποιος πικάτη στις ομάδες και αυτά. Αλλά από εκεί και πέρα και εγώ νόμιμα μπορώ να τον πάρω στο όνομά μου, θα δείξει τι θα κάνω, δεν ξέρω. Γιατί είναι κρίμα. Είναι 5 χρονών περίπου, είπε η δασκάλα, θα έλεγα. Η δασκάλα. Η δασκάλα του λέει αυτό. Η κτηνίατρος, τέλος πάντων, σε κλείνω.
Με το ζόρι βρήκαμε να παρκάρουμε. Πες γεια στα κορίτσια. Γεια σας κορίτσια. Η Ευελίνα περνάει πάρα πολύ ωραία. Πέρασε να μετάνιωσε τώρα και τη στιγμή που με φιλοξένησε. Να βγούμε λίγο από το αμάξι. Ναι. Λοιπόν, σε κλείνω. Πάμε να τον κάνουμε μπάνιο. Δεν πωλείται ξεχωριστά. Είναι μέρος πολυσυσκευασίας η Coca-Cola. Πότε λέει. Τώρα την έχεις πιει και να έλειξε. Δεν παθαίνω εγώ καΐβο. Καΐβο. Μιλήσω. Ταράχτηκα. Ορίστε μας. Έλα από εδώ. Άστε αυτά. Έλα πάμε.
τελειώσαμε το μπάνιο, σφουγγαρίσαμε το χώρο. Κοιμάται όρθιος. Αυτό είναι. Άτλα. Άστο το πώς είμαστε εμείς. Ταλαιπωρημένα. Ο σκύλος ντρέπεται που μας κυκλοφορεί. Φίλε, έχει πάει μαλακή σαν την τρελή. Είμαστε από το πρωί έξω. Είμαι σε καλή κατάσταση. Χριστέ. Φαίνεσαι πολύ καλά στο βίντεο πάντως. Το δαχτυλίδι μου πού είναι? Α, Στην υγειά μας. πού είναι? Σε μένα δεν το βλέπεις. Δεν είμαστε. Θα το κλείσουμε το βίντεο, εμείς θα πάμε σπίτι, θα τον ταΐσουμε, θα του δώσουμε το φάρμακό του. Τα χάπια μπούλες που είναι όλα μαζί. Να πληθούμε. Κάνουμε με το λάστιχο έξω στην αυλή. Και θα σε ανοίξουμε, δεν θα σε ανοίξουμε, θα σε κλείσουμε. Ξέρεις κάτι, ο σκύλος θα μπει. Κι άλλο θα καπνίσεις. Δεν μπορώ. Ο σκύλος θα μπει μες στο σπίτι. Εμείς πώς θα πούμε, δεν ξέρω. Άτλα, κοιμήθηκε παιδιά. Δεν κουράστηκε το ζωντανό. Εσύ. Του απλώσαμε πίσω αυτό που είναι για τα τζάμια, για τον ήλιο, πώς λέγεται, αυτό το που βάζει. Ηλιοπροστασία. Αυτό την ηλιοπροστασία. Γιατί τα καθίσματα ήταν λερωμένα τώρα που τον πήραμε αδέσποτο. Χριστέ μου. Αυτά. Θα σε κλείσω, θα σου ξεκινήσω αύριο άλλο βίντεο, θα σου πούμε ότι αυτό ήταν το βίντεο. Θα το πούμε στο επόμενο. Και Έσβησε, δεν είναι κάτι. error. Τι να πω τώρα εγώ? Πού το ξέρω εγώ ότι πρέπει άλλο να πω? Είδες τι βρίσκεις στα Lidl όμως? Προσφορά τον είχε. Όλα εκτοσιακά τα πήραμε σήμερα, τσιμπήσαμε και το σκυλί. Για το Halloween. Για το Halloween λέει. Άτλα, παιδιά κοιμήθηκε, αυτό ήταν. Αϊδά. Θα πεις κάτι άλλο ή θα κοιτιόμαστε? Τίποτα αυτό, δεν ξέρω τελικά αν θα το κρατήσω, τι θα γίνει. Τι λες ρε μαλάκα λέει, τι είπα ρε? Τα κάναμε όλα αυτά και δεν ξέρεις αν θα το κρατήσεις. Τι? Τι είπε ρε? Τα κάναμε όλα αυτά και δεν ξέρεις αν θα τον κρατήσεις. Τι κάναμε? Κάναμε εξετάσεις περισσότερες από ό,τι έχω κάνει εγώ γενικά. Ρώσε κι εγώ μασάω τρίχες. Κάποια τι έχει. Πού είναι, έλα τα πετάμε εδώ. Έλα, έχω ήδη. Γεια μας. Θα βρεις... Τι είμαι? Θα βρεις λοτρύπα. Α, έχω νερό! Νερό έχω να πω. Κοράκια σαν! Μαλάκα, τι ωραία που περνάμε. Ούτε γκόμενο ούτε μαλακίες. Έχουμε και τον Άτλα πίσω κύμα. Έτσι! Την επόμενη φορά που θα έρθεις, τι θα κάνεις? Πραγματικά θα φάω, αδερφέ! Δεν ακούστηκε από την καρύδα σου. Ποια καρύδα? Ποια καρύδα? Καρύδα σου. Ποια καρύδα? Ωραία καρύδα που φάγαμε το πρωί έξω από το Lidl. Μαζί με τον Άτλα παρέα. Ρε δεν μπορώ, σου καλό να μας βγει. Πω πω. Μ' αρέσει που έλεγες εσύ. Σου λέω τώρα θα φας πεινά. Τι κάνεις? Σήμερα αγγλικά μας έβαλε προειδοποιητό. Ναι. Έπεσε. Γαμώτο. Ναι, τι έλεγε? Ω! Τι έγινε, ξύπνησες? Έχεις μια τρίχα. Μία μόνο. Στο μάτι ήταν. Τι έλεγες καλέ? Τι θα τον κάνω αυτόν ρε μαλάκα τώρα εγώ? Τον κρατήσω.
Όχι, μόλις τον πλύναμε, έχουμε γίνει εμείς. Είπα πόσο, πάμε το αφήσουμε στο Lidl πάλι. Δεν είπα ρε. Μαζί αγκαλιά του θα κοιμηθείς. Δεν έχω άλλο καναπέ για τον Άτλα, συγγνώμη. Μην με φτύνεις μωρή. Στα αμάξι θα κοιμηθείς. Όχι, δεν θα κοιμηθείς στο αμάξι στο σκυλί. Τι θέλει αυτός? Παρκάρι, τι σε ενοχλεί ο άνθρωπος. Ξανθιώτης. Είδα εγώ την πινακίδα. Εγώ που είμαι με δραμηνή πινακίδα είμαι δραμηνή. Λοιπόν, έλα, σ' αφήνω, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Εννοείται ότι το σκυλί δεν θα κοιμηθεί στο αυτοκίνητο, ούτε θα μείνει στο δρόμο. Θα δούμε τι θα κάνουμε. Θα βρούμε φιλοξενία, θα βρούμε κάπου να το δώσουμε. Η Ευελίνα δεν πιστεύει τίποτα από αυτά. Πες να τον έχω κρατήσει χωρίς να το ξέρω. Δεν ξέρω. Τι φιλοξενία, τι λέει, τι λέει. Όχι ρε, τι θα το κάνω ρε μαλάκα, τον κρατήσω. Έλα, σοβαρά σε μιλάω. Κλείσει λίγο να τσακωθούμε και το ξανανοίγει. Όχι. Το σκέφτεσαι Εσύ? να τον κρατήσω εγώ? Ρε, τι θα τον κάνω, είναι πολύ καλός. Αυτός δεν μπορεί να μείνει στον δρόμο. Κανένα σκυλί δεν μπορεί να μείνει στον δρόμο, αλλά τι θα γίνει τώρα, αυτός κοιμάται όρθιος, κοίτα. Το αγαπάς, Ποιο? Εγώ όλα τα σκυλιά αγαπάω, δεν ξέρω. το θέλεις για να συνεχίσετε τη ζωή σας μαζί, να έχετε μια κοινή πορεία. Κοίτα, το να βρω κανέναν βλάκα, καλύτερα να είμαι με αυτόν. Δεν είναι πολύ καλός. Τον παρώ. Πάρ' τον. Τον πήρα, κορίτσια! Του έχουμε βγάλει και όνομα, είμαι η Νονά, δεν γίνεται. Έχουμε γίνει Μπιπ. του τέτοιου το πανηγύρι. Να είχα πει δεν θα ξαναπάρω σκύλο. Λες να θυμώσουν τα σκυλιά μου. Εγώ αφού είχες... Εγώ λέει μία την άλλη, δεν είναι κάτι. Αφού είχες πει ότι δεν θα ξαναπάρεις σκυλί, γιατί... Δεν το είπα εγώ αυτό. Το είχα πει ρε φίλε. Τελικά τι θα κάνεις? Τι να κάνω? Θα περάσεις σήμερα το βράδυ μαζί του και θα δεις. Ωραία, θα σας πω στο επόμενο βίντεο. Κλείνω γιατί θα βγει κανένα 25 λεπτό και θα βαρεθείτε να με βλέπετε. Λέμε ήδη 8 λεπτά ό,τι να είναι. Γεια.